Για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι ο Νίκος ο Κορίτσας, ο Γενικός Γραμματέας του Συλλογή. Και μαζί με την Αρετή Αντάρτη θα είμαστε οι παρουσιαστές της σημερινής βραδιάς. Όπου σας καλωσορίσουμε στην κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας. Το 2024 είναι μια πολύ χρονιά ορόσημο, γιατί το Μάιο ανήμερα Κωνσταντίνου και Ελένης συμπληρώνουν 60 χρόνια ιστορίας. Μια ιστορία η οποία είναι γεμάτη διακρίσεις και η οποία έχει αρχή και όχι τέλος. Απόψε κοντά μας είναι ο Δήμαρχος Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, ο κύριος Κωνσταντέλος, ο οποίος για μας είναι ιδιαίτερη τιμή που ανήμερα της ονομαστικής σου εορτής είναι εδώ δίπλα μας. Από όλους εμάς, κύριε Δήμαρχε, χρόνια σας πολλά, πολύ χρόνος με υγεία, καλή δύναμη στο έργο σας και όλα τα καλά για την οικογένειά σας. Ακόμη κοντά μας είναι οι βουλευτές της περιφέρειάς μας, ο κύριος Οικονόμου Βασίλης και ο κύριος Χριστοδουλάκης Μανώλης. Ο κύριος Γεωργουλόπουλος Διονύσης, αντιδήμαρχος διοίκησης. Ο κύριος Γεωργικάκος Δημήτρης, αντιδήμαρχος οικονομικών ευρωπαϊκών προγραμμάτων και ψηφιακού μετασχηματισμού. Η κυρία Σουτόγλου Δήμητρα, αντιδήμαρχος της υπηρέτησης του πολίτη και εθελοντισμού. Η κυρία Σφίκα Βασιλική, αντιδήμαρχος προσχολικής αγωγής. Ο κύριος Ρουσάκης Ευθύμης, εκτεταλμένος σύμβουλος συντήρησης αθλητικών εγκαταστάσεων. Η κυρία Σαχατζιάν Αρτεμισία, εκτεταλμένη σύμβουλος διαδημοτικών συνεργασιών. Ο κύριος Λαβάκης Δημήτρης, επικεφαλής της μη ζώνος αντιπολίτευσης. Η κυρία Τριάντη Δώρα, είναι πρόεδρος της πρωτοβάθμιας σχολικής επιτροπής. Ο πρόεδρος της ΕΨΑΝΑ, ο κύριος Γιαρένης Δημητρής. Ο πρόεδρος της Επιτροπής Κυπέλου της ΕΨΑΝΑ, ο κύριος Φατσής Μιχάλης. Και ο κύριος Κιούτης Δημήτρης, συμπαραστάτης του Δημότη. Θα παρακαλούσα τον πρόεδρο του Αστέρα, τον κύριο Αντάρτη Αντρέα, να έρθει στη σκηνή για να αποκτήσουμε έναν χειρονομό. Καλησπέρα στη μεγάλη οικογένεια του Αστέρα Βάρης. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που για άλλη μια χρονιά βρισκόμαστε όλοι μαζί για να κόψουμε την πρωτοχρονιά της πίτας μας. Εύχομαι σε όλη τη μεγάλη αυτή οικογένεια καλή χρονιά με υγεία, σε όλους τους αθλητές μας να μην υπάρχουν τραυματισμοί και καλή πρόοδο σε όλα τα παιδιά. Όσον αφορά την Ακαδημία μας, χρόνο με το χρόνο μεγαλώνουμε. Φτάσαμε σε ένα αριθμό παιδιών περί των 280. Ξέρετε, είναι πολύ εύκολο να φτάσεις στην κορυφή, δύσκολο είναι να κρατηθείς εκεί. Είμαστε εδώ για να κρατήσουμε τον Αστέρα Βάρης ψηλά, εκεί που το αρμόζει. Το 2023 την αντρική μας ομάδα τη βρήκε στην Α κατηγορία της ΕΨΑΝΑ. Όταν καθίσαμε να κάνουμε τον προγραμματισμό μας, πάνω στη στεναχωριά μας, αλλάξαμε λίγο το πλάνο μας. Αποφασίσαμε λοιπόν να προωθήσουμε 12 παιδιά από τις ακαδημίες στην πρώτη ομάδα. Μαζί τους, βέβαια, και τον coach, τον Γιώργο τον Καβάση, ο οποίος ήταν μέχρι τότε στον Αστέρα Β. Αυτά τα παιδιά λοιπόν, μαζί με καταξιωμένους έμπειρους αθλητές και το τεχνικό επιτελείο, κατάφεραν κάτι το οποίο
θα μείνει για πάντα γραμμένο στην ιστορία του Αστέρα Βάρης, αλλά και στις καρδιές μας. Κατάφεραν να κατακτήσουν το πρωτάθλημα της Ευσανά και σε αγώνες μπαράζ να επανέλθουμε πάλι στη Γάμα Εθνική. Αυτή τη στιγμή αγωνιζόμαστε στο τρίτο όμιλο της Γάμα Εθνικής. Βρισκόμαστε στη τρίτη θέση, σε έναν όμιλο πολύ δύσκολο θα έλεγα, με ιστορικές ομάδες. Σε απόσταση 4 βαθμών από τον πρωτοπόρο, ο οποίος παίρνει το εισιτήριο της ανόδου κατευθείαν. Το όραμά μου για αυτή την ομάδα είναι χρόνο με το χρόνο να δίνουμε τη δυνατότητα σε παιδιά από την Ακαδημία να προωθούνται και σε βάθος 3-4 ετών ένα μεγάλο ποσοστό αθλητών να παρτίζουν την αντρική μας ομάδα. Όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε πολλά. Είμαι ένας άνθρωπος που μου αρέσει πολύ το εμείς και όχι το εγώ. Να είστε βέβαιοι ότι όσο είμαστε ένα, εγώ θα είμαι εδώ και με όλες μου τις δυνάμεις θα προσπαθήσω να κρατάω τον Αστέρα εκεί που το αξίζει, ψηλά. Θέλω να ευχαριστήσω όλο το Διοικητικό Συμβούλιο που καθημερινά είναι δίπλα μου, όλο το επιτελείο από τις Ακαδημίες μέχρι την Αντρική μας, όλους τους αθλητές μας, αλλά περισσότερο εσάς τους γονείς που με υπομονή και επιμονή καθημερινά μας βοηθάτε να κάνουμε το έργο μας πιο εύκολο. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Να ευχηθώ για άλλη μια χρονιά, για άλλη μια φορά καλή χρονιά και να καλέσω κοντά μου τον εορτάζοντα δήμαρχό μας Γρηγόρη Κωνσταντέλο για ένα χαιρετισμό. Μισό λεπτό δήμαρχε, απευθεία ένα βίντεο πρώτα και έπεσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι για άλλη μια χρονιά εδώ μαζί σας με τους ανθρώπους του Αστέρα. Να ευχηθώ καταρχάς να έχουμε όλοι μια καλή χρονιά γεμάτη υγεία, δύναμη και δημιουργία. Μια χρονιά καλύτερη από την προηγούμενη. Μια χρονιά η οποία θα ανοίξει άλλους ορίζοντες και για την ομάδα η οποία μας φέρνει κοντά, μια ομάδα η οποία εξελίσσεται μέσα σε αυτά τα 60 χρόνια και εκπαιδεύει, προπονεί και παιδαγωγεί την νεολαία της πόλης. Και γι' αυτό το λόγο ο Δήμος είναι εδώ και οφείλει να είναι εδώ και θα είναι εις το διηνεκές εδώ, γιατί αυτό το οποίο οι ερασιτεχνικές ομάδες αλλά και οι ομάδες οι οποίες έχουν στόφα σχολείου σαν και τον Αστέρα αξίζουν να έχουν την στήριξη της πόλης, τη στήριξη του Δήμου, γιατί προάγουν τον αθλητισμό, προάγουν το ΟΕΦ αγωνίζεστε, χτίζουν χαρακτήρες, εκπαιδεύουν τα παιδιά μας να γίνουν χρήσιμοι και χρηστοί πολίτες. Επειδή νομίζω είναι εδώ και ο Δημήτρης Οδαβάκης, έχουμε διατελέσει, αυτό δεν το έχω βάλει ακόμα στο βιογραφικό μου, έχουμε διατελέσει και εμείς παράγοντες. Νομίζω ήμουνα για Δημήτρη 15 ή 18 μέρες πρόεδρος του Αστέρα, μαζί με τον Δημήτρη Οδαβάκη, ο οποίος εσύ τι ήσουν, αντιπρόεδρος ή γραμματέας? Αντιπρόεδρος. Λοιπόν, έχουμε περάσει λοιπόν από αυτή την καρέκλα απλά και μόνο ως μια μεταβατική διοίκηση για να μπορέσει η ομάδα να πάει πάλι σε καλά χέρια, να ανασυγκροτηθεί και να μπορέσει να συνεχίσει να τραβάει ψηλά, να ανεβαίνει ψηλά και να μπορεί κάθε χρόνο να κάνει απολογισμούς δράσης με αποτελέσματα τα οποία
αποδεικνύουν ότι πρόκειται για μια νοικοκυρεμένη ομάδα με ανθρώπους που με ανιδιοτέλεια την αγαπούν, τη στηρίζουν, την υποστηρίζουν και την σέβονται πάνω απ' όλα. Ο Αστέρας Βάρης λοιπόν για μας είναι ένα σημείο αναφοράς αθλητισμού στην πόλη μας. Έχουμε πάρα πολλές ομάδες όπως γνωρίζετε, έχουμε και στο χώρο του ποδοσφαίρου, όμως τα επιτεύγματα του Αστέρα είναι μοναδικά και ελπίζω φέτος ή αν όχι φέτος την επόμενη χρονιά πάλι με τους ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται στο τιμόνι, με τη βοήθεια όλων των ανθρώπων οι οποίοι εμπιστεύονται τα παιδιά τους σε αυτό το εργαστήρι αθλητικής δημιουργίας, να μπορέσει ο Αστέρας να κάνει αυτό το οποίο δεν έχει καταφέρει ποτέ καμία ομάδα ποδοσφαίρου στην περιοχή μας, να ανέβει μία ακόμα κατηγορία. Αυτό είναι ο μεγάλος στόχος, νομίζω είναι το μεγάλο όνειρο, όραμα όλων των ανθρώπων που υποστηρίζουν αυτή την πολύ όμορφη και νοικοκυρεμένη ομάδα και έχω την στήριξη και του Δημοτικού Συμβουλίου να στηρίξουμε αυτά τα πολύ δύσκολα αλλά πολύ μεθοδικά βήματα της ομάδας προς τα πάνω για να μπορέσουμε όλοι μαζί να χειροκροτήσουμε τις επιδόσεις των παιδιών της πόλης, γιατί όπως είπε και ο Πρόεδρος η ομάδα αυτή χτίζεται από τα παιδιά της πόλης μας και αυτό είναι το πιο σημαντικό, το πιο παραγωγικό και το πιο δημιουργικό πράγμα που μπορεί να κάνει μια ομάδα. Σας ευχαριστούμε λοιπόν για όλα αυτά τα οποία κάνετε και εσείς για τα παιδιά της πόλης και σας διαβεβαιώνω ότι και εγώ και το Δημοτικό Συμβούλιο και όλες οι παρατάξεις που μετέχουν σε αυτό θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε στο μέτρο, που δυνατούμε, στο μέτρο του δυνατού και με τα μέσα που διαθέτουμε εμείς στην πόλη την προσπάθειά σας αυτή για να κάνετε ένα όμορφο άλμα στο μέλλον. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο τεχνικός διευθυντής των Ακαδημιών, ο κύριος Ζαραδούκας Γιάννης, μαζί με τον προπονητή τον Μιχάλη τον Πανούση. Το χαιρετισμό θα απευθύνει ο τεχνικός διευθυντής των Ακαδημιών, ο κύριος Ζαραδούκας Γιάννης. Καλή χρονιά, καλή πρόοδο στα παιδάκια μας. Είναι πολύ ευχάριστο να συνεργάσαι και να έχεις τα παιδάκια σου, αν και επειδή έχεις την οικογένειά σου, τα παιδιά της Ακαδημίας τα βλέπεις, είναι το ίδιο πράγμα για μας. Είναι ένα δύσκολο έργο και ευχαριστώ τον κύριο Ντάρ που με πιστεύτηκε για να αναλάβουμε αυτό το μέλλον της Ακαδημίας μας. Έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε. Θέλω την υπομονή των γονιών πάρα πολύ, γιατί είναι πολύ δύσκολο για μας. Είναι μεγάλος όγκος της Ακαδημίας και ο αριθμός των παιδιών και πρέπει να καταλάβουν οι γονείς ότι εμείς δεν θέλουμε το κακό κανένας παιδιού. Θέλουμε το καλό όλων. Οπότε, αφήστε να έχουμε εμείς την τεχνογνωσία, εσείς την εμπιστοσύνη και θα φτιάξουμε αυτό που πρέπει να φτιάξουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα παρακαλούσα τον πρώην πρόεδρο κύριο Δημήτρη Πάπιο και τον προπονητή της αθλητικής ομάδας, τον κύριο Γιώργο Καβάση, να ανέβουν στη σκηνή. Όπου όλοι μαζί θα παρακολουθήσουμε ένα ολιγόλεπτο βίντεο σχετικά με την αντρική ομάδα για τη χρονιά που πέρασε. Ο Αντάρτης Ανδρεάς θα βραβεύσει τον διατελέσσαντα πρόεδρο κύριο Δημήτρη Πάπιο, αφενός μεν για την κατάκτηση του πρωταθλήματος στην αγωνιστική περίοδο 22-23, καθώς επίσης και για την προσφορά του στο Σύλλογο. Ανδρεά.
Βεβαίως. Είναι κάποιοι άνθρωποι που πριν κάνεις την εκδήλωση μπαίνεις σε σκέψεις τι μπορείς να κάνεις κάτι έτσι στη μίση Σένεκεν, να τους πεις ένα ευχαριστώ για όλο αυτό το έργο που έχουν κάνει, την προσπάθεια, δεν έχω λόγια. Ο Δημήτρης ο Παπιός, το έχω πει και στο παρελθόν, είναι ένας ιδιαίτερος άνθρωπος. Πριν 5 χρόνια είναι εκείνος που ήρθαμε σε επικοινωνία, ήπιαμε ένα καφέ, δεν χρειάστηκαν παραπάνω από 3 λεπτά. Είμαστε στο ίδιο σκεπτικό, είμαστε άνθρωποι που μας αρέσουν οι ακαδημίες, μας αρέσει η προώθηση των παιδιών από κάτω, από τις ακαδημίες προς τα πάνω. Όταν κάναμε με όλους τους ανθρώπους, λέγαμε πώς θα την οργανώσουμε, τι μπορείς να προσφέρεις σε αυτόν τον άνθρωπο. Αν δεν υπήρχε ο άνθρωπος αυτός, δεν υπήρχε αυτή η ομάδα. Εγώ λοιπόν, φέτος, πρώτη χρονιά στην Προεδρία του Αστέρα Βάρης, πιστεύω να καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι το έργο. Είναι σαν να παίρνεις ένα μαγαζί γωνία με ένα τζίρο χ και να προσπαθήσεις να το δώσεις λίγο παραπάνω. Είπα και πριν ότι όλοι μαζί, σαν μια οικογένεια, μπορούμε να φτάσουμε τον αστέρα ψηλά. Δεν είμαι άνθρωπος. Δεν μου αρέσουν τα λόγια. Νομίζω ότι οι πράξεις, συνεχίζω όσο μπορώ την προσπάθεια που άφησε για την ώρα ο κύριος Παπιός, θα είμαι, αυτό που είπα και πριν, θα είμαι δίπλα του, θα είναι δίπλα μου και όλοι μαζί να φτάσουμε τον αστέρα ψηλά. Ευχαριστώ. Θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά καταρχήν σε όλους, καλή χρονιά να έχετε και χρόνια πολλά στο Δήματο, τον κύριο Κωνσταντέλο. Είμαι λιγάκι συγκινημένος διότι αυτή ήταν μια ευχάριστη έκπληξη, την οποία δεν την γνώριζα. Καταλαβαίνετε λοιπόν και τη θέση μου ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη, διότι μετά από πάρα πολλά χρόνια παράγοντας τον Κιανό Αστέρα Βάρης, δεν θα τα πω τα χρόνια, και σε άλλη από άλλο πόστο και από το πόστο του Προέδρου έδωσα ψυχή και σώμα για αυτή την ομάδα. Δεν θέλω σε κανένα σημείο να αναφερθώ στον Ανδρέα τον Ανταρτή, διότι θεωρώ ότι είναι ένα παιδί δικό μου το οποίο θα συνεχίσει επάξια και πολύ καλύτερα το έργο το δικό μου, διότι είναι νέος και έχει δυνάμεις. Επιτυχία είναι για έναν άνθρωπο να ξέρει πότε να αποχωρήσει. Και αυτό εγώ, λόγω του ότι έχω πολλές δυσάρεστες εμπειρίες στη ζωή μου, οι ματαιοδοξίες όλες αυτές με αφήνουν αδιάφορο. Θέλω να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά, τα οποία τόσα χρόνια με ανέχτηκαν, διότι ήμουνα πραγματικά ιδιόρυθμος άνθρωπος, το γνωρίζω, και πολύ απαιτητικός, διότι μου άρεσε πάντα να είναι όλα εντάξει. Αυτό όμως που θέλω να σας πω για το σημερινό είναι ότι δεν θα απαλλαγείτε εύκολα από μένα, από μια πλακέτα. Το καταλαβαίνετε. Διότι ο Αστέρας Βάρης είναι η ζωή μου. Και έχω προσφέρει όχι μόνο χρήμα, μυαλό, σκέψη, ώρες ατελείωτες, αλλά θέλω να δω τα παιδιά τα οποία, όπως βλέπω τον Πελαβράκη που μαζί με τη Μαρία για να το πηγαίναμε 6 χρονών από το παιδικό χωριό ΣΟΣ,
τον γυρίζαμε από τις προπονήσεις και τον βλέπω τώρα να παίζει ποδόσφαιρο στα μεγάλα σαλόνια της ΓΑΜΑ Εθνικής, για μένα φτάνει τα πρωταθλήματα. Για μένα το πρωτάθλημα είναι αυτά τα παιδιά τα οποία τα μεγάλωσα στην κυριολεξία. Να βρίσκονται και να φορούν το αστέρι στο στήθος. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ θα είμαι πάντα κοντά στον Αστέρα, δίπλα. Τα παιδιά έκαναν μια τιτάνια προσπάθεια για όλο αυτό το οποίο βλέπετε σήμερα και αξίζουν ένα μεγάλο μπράβο. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου, χωρίς και θεωρώ. Εγώ θα είμαι πάντα κοντά και εφόσον μου ζητηθεί, θα βοηθώ με οποιονδήποτε τρόπο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Δημήτρη. Στη συνέχεια, ο κύριος Αντάρτης θα βραβεύσει τον προπονητή της ομάδας, τον κύριο Καβάση Γιώργο, για την κατάκτηση του πρωταθλήματος στην αγωνιστική περίοδο 2023. Καλησπέρα για μένα. Δεν σας κρύβω ότι δεν αισθάνομαι και πολύ άνετα εδώ πάνω. Παρ' όλα αυτά, να ευχηθώ και εγώ από την πλευρά μου να έχουμε όλοι μας μια καλή χρονιά. Να ευχηθώ σε όλο το κόσμο υγεία, γιατί αυτό είναι το πολύτιμότερο αγαθό. Εύχομαι πραγματικά η φετινή χρονιά, αν γίνεται, μιας και η προηγούμενη τόσο σε επίπεδο ακαδημιών όσο και στην αντρική μας ομάδα ήταν άκρως επιτυχημένη. Μακάρι και η φετινή χρονιά να είναι, αν όχι το ίδιο, ακόμα καλύτερη. Γιατί νομίζω, όπως λένε και ο λαός μας, ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, γιατί πραγματικά πιάστηκα το απροετοίμαστος και δεν έχω συνηθίσει να μιλάω προς σας τόσο μεγάλο κοινό. Και πάλι μια καλή χρονιά, να έχουμε με υγεία. Γεννήθηκε στον Αμπελώνα της Λάρισσας. Από την τοπική ομάδα πήγε στον Παναθηναϊκό. Είναι αμυντικός. Από το 1995 έως το 2009 είχε 277 συμμετοχές με την ομάδα του Παναθηναϊκού και σημείωσε 38 γκολ. Για αμυντικός. Έχει 45 συμμετοχές στην εθνική ομάδα και είναι πρωταθλητής Ευρώπης το 2004. Μια και ήταν στην αποστολή της εθνικής μας ομάδας. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Γιάννης Γκούμας. Παρακαλώ να ανέβει στη σκηνή μαζί με τον κύριο Χριστοδουλάκη Μανώλη, ο οποίος θα τον βραβεύσει για την προσφορά του στο ποδόσφαιρο. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ ανάμεσά σας, σε ανθρώπους που αγαπάνε το ποδόσφαιρο, που έχουν μεράκι για το ποδόσφαιρο. Ο Αστέρας Βάρης είναι μια ομάδα ερασιτεχνική, παρένθεση, όχι για πολύ ακόμη, γιατί σύντομα πιστεύω ότι θα βρίσκεται στις επαγγελματικές κατηγορίες, που δουλεύει σε επαγγελματικά πρότυπα, σε όλους τους τομείς. Από την Ακαδημία, από την ομάδα Β και από την πρώτη ομάδα. Έχει ανθρώπους που αγαπάνε το ποδόσφαιρο και μόνο το ποδόσφαιρο, σημαντικό αυτό που λέω, που δεν είναι στα παρασκήνια, αλλά στόχος τους είναι μόνο να παίζεται η μπάλα μέσα στο γήπεδο. Και είναι η πρώτη ομάδα που έχει φτιάξει, ερασιτεχνική ομάδα, που έχει φτιάξει ομάδα Β.
Πολύ σημαντικό αυτό, γιατί προωθεί τα νέα παιδιά, θέλει να τα εξελίξει, θέλει να τα προωθήσει στην πρώτη ομάδα, που είναι ο στόχος της διοίκησης, και αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Γιατί όταν μια ομάδα έχει βάση μέσα από τις ακαδημίες, ποτέ δεν αποτυγχάνει. Γιατί αυτά τα παιδιά θα παίζουν για τη φανέλα, γιατί ξέρουν ότι η ομάδα αυτή τους ανέδειξε. Και αυτός ο στόχος που έχει βάλει η διοίκηση πιστεύω ότι είναι πολύ εφικτός και σύντομα πολλά παιδιά ήδη έχουν προωθηθεί στην πρώτη ομάδα. Σύντομα η βάση της ομάδας αυτής, γιατί παρακολουθώ την ομάδα, έχω το γιο μου και αυτό δεν είναι τυχαίο που έχω το γιο μου στον Αστέρα Βάρης στις Ακαδημίες. Σύντομα αυτή η ομάδα θεωρώ ότι θα είναι η βάση από τα παιδιά αυτά μέσα από τις Ακαδημίες. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνετε και ελπίζω το τέλος της ποδοσφαιρικής χρονιάς η ομάδα να τερματίσει πρώτη και να φτάσει σε επαγγελματικό επίπεδο πλέον, γιατί της αξίζει και έχει όλα τα εχέγγυα. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ πιστεύω εγώ απλά ότι βλέποντας τη σημερινή βραδιά και αυτό το τόσο ζεστό περιβάλλον, πραγματικά σαν οικογένεια, όπως υπόθηκε πριν, δείχνει ακριβώς το μεγαλείο των ανθρώπων που προσέφεραν και προσφέρουν και σήμερα στην ομάδα του Αστέρα της Βάρης. Εγώ να ευχηθώ ένα ακόμα πρωτάθλημα και να γράψω την ιστορία στην Β' Εθνική και πραγματικά μέσα από την καρδιά μου, βλέποντας και το παρόν της ομάδας και το μέλλον με τη δουλειά που κάνετε στις ακαδημίες, νομίζω όλοι μας μπορούμε να είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι για τη δουλειά. Συγχαρητήρια μέσα από την καρδιά μου και το, και το εννοώ. Καλή χρονιά. Θυμίσουμε για την προσφορά του στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο είναι ο πρόεδρος της ΕΨΑΝΑ, ο κύριος Δημήτρης Γιαρένη. Παρακαλώ τον κύριο Γιαρένη, τον οποίο θα βραβεύσει ο κύριος, ο δήμαρχος, ο κύριος Κωνσταντέλος. Έλα έτσι. Καλή χρονιά και από μένα. Θα είμαι πολύ γρήγορος. Καταρχήν χαίρομαι που με βάφτισε ο εορτάζων σήμερα δήμαρχος των αθλητικών έργων, γιατί εγώ αυτά κοιτάζω επειδή είμαι του αθλητισμού. Και θα το πω για άλλη, για ακόμα μία φορά, το έχω πει πολλές φορές, είναι ευλογία για τις ομάδες του Δήμου που έχουν ένα δήμαρχο ο οποίος φροντίζει για τις αθλητικές εγκαταστάσεις και φροντίζει και τα σωματεία με την επιχορήγησή τους. Θα το πω για ακόμα μία φορά, δεν είναι τυχαίο, η Ομοσπονδία συνέχεια μας ζητάει γήπεδα για προπονήσεις για τις εθνικές ομάδες στο συγκεκριμένο Δήμο. Από εκεί και πέρα για τον Αστέρα, ό,τι και να πω είναι λίγο, να συνεχίσετε αυτό που κάνετε με τις ακαδημίες, να συνεχίσετε αυτό που κάνετε με το να βγάζετε πετυχημένους προέδρους, να συνεχίσετε με το να ανεβάζετε την ομάδα κατηγορία. Εγώ θα ευχηθώ, όχι θα ευχηθώ, είμαι σίγουρος φέτος το πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής του Τρίτου Ομίλου θα το κατακτήσει η ομάδα της Ανατολικής Εθνικής. Οι δύο ομάδες της Ανατολικής διεκδικούν, η μία από τις δύο θα πάρει το πρωτάθλημα. Εδώ που είμαστε στη Β' και ανούς Αστέρας Βάρης. Απλά σας λέω όταν πάω στη Στέρας, θα πω τη θύρα. Καλή χρονιά σε όλους με υγεία. Θα ξεκινήσουμε από έναν παλιό τερματοφύλακα, ο οποίος σε ηλικία 14 ετών πήγε στην ομάδα μας, ο οποίος αγωνίστηκε μέχρι το 2009. Από τη στιγμή που κρέμασε τα γάντια του, συνεχίζει να προσφέρει τις υπηρεσίες του στο σύλλογο, από τη θέση του φροντιστή. Είναι ο άρχοντας των αποδυτηρίων.
ο κύριος Σιαμόπουλος Θανάσης. Παρακαλώ. Παρακαλώ το μέλος του Δέλτα Σίγμα, τον κύριο Βασιλόπουλο Γεώργιο, να μένει στη σκηνή για να του απομείνει τη δυτική πλακέτα. Ο επόμενος καλεσμένος ξεκίνησε σαν ποδοσφαιριστή από τα 16 του χρόνια έως τα 26, όπου αγωνίστηκε σαν κεντρικό χαφ. Στη συνέχεια μετήχε σε διάφορα πόστα μέσα στη διοίκηση του Αστέρα και τελικά κατέληξε από το 1996 μέχρι το 2006, δηλαδή για 10 χρόνια, να είναι πρόεδρος του Αστέρα. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Γιώργο Γούλα, τον οποίο θα βραβεύσει ο βουλευτής κύριος Οικονόμου Βασίλη. Για δύο λόγους χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι σήμερα στην εκδήλωση του καινού Αστέρα Βάρης. Πρώτος και πρώτος λόγος γιατί είναι από τις πιο ιστορικές ομάδες ποδοσφαίρου της Ανατολικής Αττικής και είναι τιμή μου που βρίσκομαι σήμερα εδώ. 60 χρόνια ιστορίας στο ποδόσφαιρο, είναι από τις πρώτες ομάδες και το βάθος της ομάδας του δείχνει ότι θα το πανέλθει από μια κατηγορία που θα αγωνιστεί στην επόμενη αμέσως. Αυτό λίγες ομάδες μπορούν να το πετύχουν. Εύχομαι λοιπόν να συνεχίσετε έτσι, να πάρετε το πρωτάθλημα. Τώρα είναι και η Ραφίνα στη μέση. Ο πρόεδρος αυτό είναι καλός στην πολιτική από ό,τι βλέπω. Σε ξανά, κατέγει στις αποστάσεις. Εγώ συνήθως δεν τα πάω καλά με αυτά και παίρνω θέσεις. Λοιπόν, εδώ θα είμαι πιο πολύ και λόγω του Αστέρα του ονόματος. Εύχομαι λοιπόν του χρόνου να κάνουμε αυτή την εκδήλωση, να είμαστε στη Β' Εθνική. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είπε ο κύριος Παπιός. Τα πιο πολλά από τα αθλήματα είναι τα παιδιά, τα μικρά, τα οποία παίζουν στη μεγάλη ομάδα. Δηλαδή αυτό το φυτόριο, η νεολαία της περιοχής, της πόλεως που αναδεικνύεται. Αυτό είναι μεγάλο κοινωνικό έργο δικό σας και αθλητικό. Και ο δεύτερος λόγος που χαίρομαι είναι γιατί ήταν το παλιό μας φοιτητή, το Γέλιο Μπανούση. Όσοι δεν ξέρετε, η πρώτη μου σχολή είναι Τεφάκι μου. Και ήμασταν μαζί. Λοιπόν, να είστε καλά και καλή χρονιά. Ο καλεσμένος που θα τιμήσουμε, στην εποχή του ήταν ένα από τα καλύτερα αμυντικά χαφ της κατηγορίας. Έπαιξε στον Αστέρα από το 97 μέχρι το 2006 και αυτό που τον διέκρινε και τότε και τώρα ήταν το ήθος του. Θα παρακαλούσα τον κύριο Μανταλόζη Δημητρή. Όταν στο Δέλτα Σίγμα σκεφτήκαμε ποιος θα τον βραβεύσει, ο Στέφανος που είναι και ο Κυριαζόπουλος που είναι και γενικός αρχηγός στην αντρική ομάδα είπε δεν είναι δυνατόν να μην το κάνω εγώ.
Ξεκίνησε να παίζει στον Αστέρα από την ηλικία των 8 ετών. Έπαιξε 23 χρόνια στην ομάδα, από τα οποία τα 15 ήταν αρχηγός της. Έχει κατακτήσει κύπελα, πρωταθλήματα, αμυντικός. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Αργύρης Πλίτσης. Εγώ είχα τη χαρά να τον έχω παίκτη την πρώτη χρονιά που ασχολήθηκα με τα διοικητικά του Αστέρα, το 2013, τότε με τα παιχνίδια με την ΑΕ. Την βράβευση θα κάνει ο πρόεδρος κύριος Αντάρτης. Θα καλούσα όλα τα μέλη του Δέλτα Σίγμα να ανέβουν στη σκηνή. Ο κύριος Αντάρτης είναι εδώ, ο κύριος Παπαμιχαήλ Βασίλης, εγώ είμαι εδώ, η κυρία Γιαννάκου Μαρία, ο κύριος Βασιλόπουλος Γιώργος, ο Μακρύς ο Γιώργος, ο Ξηγιάς ο Δημήτρης, ο Τζάτσος ο Κώστας, ο Κατσαρλίνος ο Νίκος, ο Κουσιάκης ο Φώτης και ο Καμπέρης ο Γιώργος. Είμαστε εμείς οι 11 που βρισκόμαστε και δουλεύουμε για αυτήν την ομάδα. Θα παρακαλούσα επίσης να ανέβουν στη σκηνή ο κύριος Μιλιώνης Βασίλης, ο οποίος είναι ο χορηγός στη φανέλα μας με την εταιρεία του MB, η οποία δραστηριοποιείται στις εφαρμογές ψήξης, και ο κύριος Σαλαούνης Αλέξανδρος, ο οποίος ασχολείται με την εστίαση, έχει ένα καταπληκτικό καφέ με απίστευτη θέα στην Ακρόπολη, το Θήτα, ο οποίος είναι χορηγός στο μπροστά μέρος της φανέλας, της οποίας θα βραβεύσει ο πρόεδρος κύριος Αντάρτης. Όλο το Δέλτα Σίγμα. Είμαστε σε μια διαδικασία όπου για κάθε τμήμα των Ακαδημιών, ξεκινώντας από την ΚΑΠΑ 7, με τον προπονητή της, τον κύριο Πανούση Μιχάλη, ο οποίος να ανέβει στη σκηνή. Συγγνώμη για την διακοπή. Αφήσαμε για το τέλος μία βράβευση για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει προσφέρει χρόνια στο Σύλλογο και συνεχίζει να προσφέρει σε αυτόν. Είναι κάτι εντελώς κίνηση του Δέλτα Σίγμα που το σκέφτηκα εγώ, το είπα στα παιδιά, το μοιραστήκαμε. Εντελώς αυθόρμητη. Ήθελα να το κάνω, το δεχτήκανε και θα το κάνω. Νικόλα, ναι. Μία πλακέτα από εμάς για εσένα, για όλα, για όλα αυτά που σκεφτήκαμε. Thank you.
Συγγνώμη, δεν ήμουν. Εγώ έμπλεξα με αυτή την ομάδα γιατί, συγγνώμη που κλαίω, αλλά έρχονται διάφορα μνήμες. Με έπεισε ο Δημήτρης όταν ήταν πρόεδρος γιατί αγκάλιασε απίστευτα το γιο μου, ο οποίος για ένα μεγάλο διάστημα αγωνίστηκε σαν τερματοφύλακα στην ομάδα. Συγγνώμη που κλαίω και έχω συγκινηθεί. Η ΚΑΠΑ 15.